Στην αρχή η κυβέρνηση διαβεβαιώνει το γνωστό, ότι δεν θα υπάρξουν νέα μέτρα. Στη συνέχεια αρχίζει να υποχωρεί, μιλώντας για μέτρα μεν, αλλά ανώδυνα δε. Αργότερα όλοι δηλώνουν ευνηδιασμένοι, σοκαρισμένοι, μα πόσο σκληρή είναι τελικά αυτή η Τρόικα. Τέλος, διακόπτουν για λίγο τις συνομιλίες, για να το ξανασκεφτούν. Και τότε αρχίζει το γνωστό σύριαλ της κινδυνολογίας. Τι θα γίνουμε χωρίς αυτούς, τι θα γίνουμε χωρίς τα λεφτά τους, θα μας πετάξουν έξω από την Ευρώπη, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε συντάξεις, θα καταστραφούμε. Και πού καταλήγει σχεδόν πάντα αυτό το χιλιοπαιγμένο σύριαλ της δραματοποίησης, της κατατρομοκράτησης του ελληνικού λαού, με το γνωστό τέλος της άτακτης υποχώρησης, της αυτογελιοποίησης και της παράδοσης, που αμέσως όμως μετά βαφτίζεται στάση ευθύνης. Θυσία για να σωθεί η χώρα. 4 χρόνια τώρα κι εγώ δεν θυμάμαι πόσες φορές τη σώσανε αυτή την έρμη χώρα. Ό,τι φαίνεται το δίδυμο της συμφοράς, ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος, και έχω πληροφόρηση γι' αυτό, είναι έτοιμοι για άλλη μια φορά οι άνθρωποι, ας είναι καλά, να ξαναθυσιαστούν για να ξανασώσουν τη χώρα με τον ίδιο πάντα δραματικό και εντυπωσιακό τρόπο, αποδεχόμενοι κι άλλα σκληρά μέτρα σε μια κοινωνία γονατισμένη, σε μια χώρα και οικονομία λαιλατημένη, σε έναν λαό εξευτελισμένο. Εξευτελισμένο από τα διαρκή πειράματα της νεοφιλελεύθερης αναλγησίας στις πλάτες του, αλλά και από τη συνεχή κοροϊδία, από το ψέμα, τις πλαστές υποσχέσεις που κάθε λίγο του προσφέρουν αυτοί που οδήγησαν τη χώρα στην καταστροφή και τώρα θέλουν για άλλη μια φορά να παριστάνουν τους διασώστες. Δεν θέλω να πάω μακριά. Να σας θυμίσω τι έταζαν τις εκλογές του 2012. Τα περίφημα 18 σημεία δίθεν επαναδιαπραγμάτευσης ή τι λέγανε αμέσως μετά τις εκλογές του 2012. Να σας θυμίσω μόνο τι λέγανε λίγες μέρες πριν. Δεν περάσαν 2-3 εβδομάδες από τότε. Μία ακόμη προπαγανδιστική κωμωδία. Και τώρα που η σκληρή αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί, τώρα που η Τρόικα απαιτεί νέο ασφαλιστικό, νέες περικοπές συντάξεις, νέες απολύσεις, νέες εργασιακές αγριότητες, επανέρχονται οι δραματικοί τόνοι. Φεύγουν οι θριαμβευτικοί τόνοι και επανέρχονται οι δραματικοί τόνοι. Πλησιάζει για άλλη μια φορά η κορύφωση του δράματος. Και ξαφνικά, μπροστά στα μάτια μας, οι κωμωδοί γίνονται για άλλη μια φορά τραγωδοί. Μας προετοιμάζουν για παράταση του μνημονίου, το οποίο με τη θες τα φεύγαμε, που παράταση του μνημονίου τι σημαίνει? Παράταση της κοινωνικής δυστυχίας σημαίνει. Και μας προετοιμάζουν επίσης για νέα μνημόνια. Δεν έχει σημασία πώς θα το ονομάσουν στο μέλλον. Γιατί φίλες και φίλοι, αν ξεφύγουμε από την προπαγάνδα, από αυτούς τους κακότεχνους θεατρινισμούς του Μεγάλου Μαξίμου και των συνεργατών, η αλήθεια είναι μία. Και τις τελευταίες μέρες έγινε για άλλη μια φορά σαφή σε όλους μας. Η Τρόικα δεν ήρθε για να εξασφαλίσει ότι θα πάρουν πίσω οι δανειστές τα λεφτά τους, όπως θέλουν να πιστέψουν. Η Τρόικα ήρθε για να εξασφαλίσει ότι η δίθεν έκτακτη βαρβαρότητα θα παγιωθεί ως μόνιμο καθεστώς για δεκαετίες. Στόχος τους δεν είναι τα δανεικά. Στόχος τους είναι τα αεροδρόμια, στόχος τους είναι τα λιμάνια, στόχος τους είναι η ενέργεια, στόχος τους είναι οι τηλεπικοινωνίες, στόχος τους είναι ο δημόσιος πλούτος, ό,τι υπόσχεται μεγάλο κέρδος, στόχος τους είναι η ίδια η χώρα. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε. Τη χώρα θέλουν να μετατρέψουν σε απικία χρέους, με διαλυμένη κοινωνία,
διαλυμένες αντιστάσεις, διαλυμένη θέληση, διαλυμένες σχέσεις, να μετατρέψουν τους εργαζόμενους σε φτηνό, ανασφάλιστο εργατικό δυναμικό, να καταστρέψουν τους μικρομεσαίους, να συρρικνώσουν το κοινωνικό κράτος και να βγάλουν από τη μία ξύγκη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ποιος δεν βλέπει αυτή την πραγματικότητα κατάφατσα, δεν ξέρει πού πατά και πού πηγαίνει σε αυτή τη χώρα. Με την ευκαιρία λοιπόν σήμερα θέλω να το κάνω καθαρό, για να τα ακούσουν και οι φοβισμένοι της πολιτικής και οικονομικής εξουσίας στην Ελλάδα, αλλά και αυτοί που τους παρακινούν από το εξωτερικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν πρόκειται να αποδεχτεί νέα μέτρα και νέα τετελεσμένα εις βάρος του ελληνικού λαού που ετοιμάζονται να υπογράψουν και να επιβάλλουν. Γιατί αυτά τα μέτρα, φίλες και φίλοι, είναι πέρα για πέρα άδικα. Είναι πέρα για πέρα αναποτελεσματικά, θα φέρουν τα χειρότερα αποτελέσματα. Είναι πέρα για πέρα εκβιαστικά και τιμωρητικά.